Δυστυχώς, το έργο δεν είναι καλό. Και δεν είναι καλό γιατί στο κομμάτι που έχει τελειώσει, πραγματικά ο χώρος για τους πεζούς είναι τραγικά μικρός. Δεν μπορούν δύο άνθρωποι, ο ένας δίπλα στον άλλο, να περπατήσουν. Δηλαδή, μία γυναίκα με ένα παιδί δεν μπορεί. Ένας ηλικιωμένος με μια βοήθεια δεν μπορεί να περπατήσει. Να μην πω όταν θα διασταυρωθούν δύο τι θα γίνει. Κάποιος πρέπει να κολλήσει στον τοίχο, στη μάντρα ή να κατέβει στον δρόμο. Είναι τόσο στενό το κομμάτι αυτό, που λέει κανείς ότι πώς έγινε τέτοιο λάθος. Θέλω να συνεχίσω και να πω ότι δεν ξέρω αν όλοι οι συνάδελφοι έχετε πάει και έχετε περπατήσει αυτά τα πεζοδρόμια. Αν δεν το έχετε κάνει, να το κάνετε. Μήπως μπορέσουμε να γλιτώσουμε το υπόλοιπο κομμάτι της φανερωμένης. Δεν είναι δυνατόν να συνεχίσει αυτό το έργο και στο υπόλοιπο κομμάτι. Συνάδελφοι, εσείς είστε στη συμπολίτευση και εσείς έχετε την πλειοψηφία. Πραγματικά προσπαθήστε να το δείτε διαφορετικά, να μην δείτε ότι είναι ένα έργο συνεχιζόμενο και δεν μπορούμε να αλλάξουμε τη μελέτη. Μπορούμε στο κομμάτι της φανερωμένης, από την πλατεία και κάτω, μπορεί τουλάχιστον, εάν θέλουμε να κάνουμε θέσεις πάρκινγκ, να κρατηθεί το ένα κομμάτι με ολόκληρο το πεζοδρόμιο ως έχει και στο ένα πεζοδρόμιο να γίνουν οι θέσεις για πάρκινγκ. Η εικόνα που εσείς δείξατε, που πήγα στην τεχνική υπηρεσία και μου έδειξε τη φανερωμένη στο πάνω κομμάτι με πολλά αυτοκίνητα, δεν ισχύει και δεν υπάρχει για το κάτω κομμάτι. Μπορεί ένα, δύο, τρία αυτοκίνητα να ανεβαίνουν κοντά στο Σλαβενίδη στην εφορία πάνω στο πεζοδρόμιο. Αλλά δεν υπάρχει η εικόνα που πιθανόν επίσης στο πάνω κομμάτι. Μπορούμε λοιπόν να σκεφτούμε ή να ξαναδούμε ότι κατεβαίνοντας τη φανερωμένη από την πλατεία και κάτω να αφήσουμε το πεζοδρόμιο, το δεξιά πεζοδρόμιο κατεβαίνοντας όπως είναι και να κάνουμε θέσεις πάρκινγκ στο αριστερό πεζοδρόμιο. Εδώ στην πλατεία 4 θαυμάσια και μεγάλα δέντρα έχουν μπροστά το σχέδιο, κόβονται. Δεν είναι δυστυχώς εδώ μηχανικός, γιατί βέβαια αυτό να ήταν τέτοια ώρα και να ήθελε να μας εξηγήσει γιατί αυτά τα δέντρα στην πλατεία κόβονται. Να ξαναδείτε μήπως μπορέσουμε και σώσουμε το κάτω κομμάτι. Αφήστε το πεζοδρόμιο από τη μια μεριά και κάντε πάρκινγκ μόνο στην άλλη. Περπατήστε τα πεζοδρόμια στη φανερωμένη. Δεν περπατιώνται. Δύο άνθρωποι δεν μπορούν να περπατήσουν δίπλα-δίπλα. Να μην πω αν δύο καροτσάκια πρέπει να απέναντι ότι κάποιον πρέπει να κατέβει στον δρόμο. Και αν δείτε ότι οι άνθρωποι όταν βρέχει, θα δείτε τους ανθρώπους με τις ομπρέλες, επειδή είναι τόσο στενό το πεζοδρόμιο και τα δέντρα είναι χαμηλά, οι άνθρωποι δεν μπορούν να έχουν και την ομπρέλα και κατεβαίνουν στον δρόμο.